Στον επόμενο ομιλητή, Χρήστος Αβραμίδης, ο οποίος θα μιλήσει μόνος του και όχι με τον Θεόδωρο Πελεκανίδη, όπως γράφει το πρόγραμμά μας, με θέμα Νίτσε, Θεός και Μνησικακία, το κλειδί κατανόησης ενός μεταμοντέρνου κόσμου. Ερωτηματικό. Καλησπέρα. Την παρούσα εργασία την προετοιμάσαμε με τον Θοδωρή Πελεκανίδη. Αφορά την νιτσεϊκή σκέψη. Ο τίτλος αναφέρθηκε. Ο Θοδωρής δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας, διότι παρότι κάτοχος 2 μεταπτυχιακών τίτλων και υποψήφιος διδάκτορας του Humboldt, αναγκάζεται να εργάζεται με ημεραπασχόληση στο σούπερ μάρκετ προκειμένου να επιβιώσει και δεν του έδιναν άδεια. Περίπτωση ενδεικτική, ένα σύμπτωμα που θα έλεγε ο Ζίζεκ, και όχι μόνο αυτός, για τη θέση της πλειοψηφίας των νέων ερευνητών στην υπάρχουσα κατάσταση, αλλά και ενδεικτική επίσης για τις σημερινές επιστημονικές δυνατότητες της ανθρωπότητας που τείνουν να καταπιέζονται και να ασφικτιούν. Λοιπόν, τα χρόνια που διανύσαμε έφεραν με κάποιους τρόπους τον Νίτσε εκ νέου στο προσκήνιο. Όχι όμως με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν είναι η προσέγγιση του Ντελές, αλλά ούτε και του Λεφέβρ, που ξαναβάζουν τον μεγάλο φιλόσοφο στο τραπέζι της συζήτησης, οι οποίοι εστιάζουν στα ελευθεριακά σημεία της σκέψης του. Δεν είναι ούτε η αφοριστική κριτική του Λούκατς, μα ούτε και η διαλεκτική κριτική του Νικόλα Σεβαστάκη, αλλά και του ιντερνετικού Αντώνη Μπαλασόπουλου. Είναι δυστυχώς η φασιστική δεξιά που τα τελευταία χρόνια επανέφερε στο προσκήνιο τον συγγραφέα του τάδε Εφη Ζαρατούστρα. Για τη σημερινή παρουσίαση θα βασιστούμε στα σχετικά συγγράμματα των παραπάνω θεωρητικών, αλλά και σε έργα του ίδιου στοχαστή. Θα περιγράψουμε επιμέρους αιχμές της σκέψης του εχέφρονα Φρεντερικού, όπως τον αποκαλεί ο Καρούζος, και θα προσπαθήσουμε μέσα από αυτές να εστιάσουμε τελικά στην έμεση επίθεση του Νίτσε, στη διαλεκτική αντίληψη της ιστορίας και της επιστήμης, και επομένως τον τρόπο που ανεξάρτητα από προθέσεις, η σκέψη του Νίτσε περισσότερο φαίνεται να ναρκοθετεί, παρά να προετοιμάζει τον δρόμο για ένα απελευθερωτικό εγχείρημα της ανθρωπότητας. Δηλαδή, για ένα πολιτικό σχέδιο που θα διεκδικήσει την πολιτικοποίηση του πραγματικού και την απόσπαση των σημενόντων και τελικά της ζωής από την ισχύουσα εκφορά αλήθειας. Θα ξεκινήσουμε από την έννοια του Θεού στον Νίτσε και από τη γνωστή φράση με βάση την οποία «Ο Θεός είναι νεκρός, ο Θεός παραμένει νεκρός και εμείς τον σκοτώσαμε». Ο Θεός του Νίτσε επικύρωνε μια αρχή εδραίωσης ή θεμελίωσης των κοινωνικών σχέσεων, εξισωτικών ή άνισων. Αυτό ήταν ιστορικά αδιάφορο για τον Θεό ή τους θεούς που προηγήθηκαν αυτού και που έτυχε στη διάρκεια της ζωής τους να κάνουν άλλο από το να συντηρούν τη μορφή των σχέσεων που υποτίθεται πως δημιούργησαν. Αν ο κόσμος είχε ένα σκοπό, σύμφωνα με τον Νίτσε, θα έπρεπε να έχει επιτευχθεί. Αν υπήρχε γι' αυτόν μια προσχεδίαστη έσχατη κατάσταση, θα έπρεπε επίσης να είχε επιτευχθεί. Αν ήταν ικανός καθ' οποιονδήποτε τρόπο για μια παύση και ακινητοποίηση, για είναι, αν σε όλη την πορεία του γίγνεσθέ του διέθετε έστω και για μια στιγμή την ικανότητα αυτού του είναι, τότε κάθε γίγνεσθε θα είχε λάβει προπολού τέλος, μαζί με το σκέπτεστε και το πνεύμα, σύμφωνα και με την προσέγγιση του Αντώνη Μπαλασόπουλου. Το γεγονός του πνεύματος ως μορφής του γίγνεσθε αποδεικνύει ότι ο κόσμος δεν έχει σκοπό τελική κατάσταση και είναι ανίκανος για κάποιο είναι. Έτσι, απορρίπτεται η παλιά συνήθεια να συνδέεται το κάθε συμβάν με έναν σκοπό, μια πρόθεση ή μια θέληση. Με την ίδια μεθοδολογία θεωρείται μια κακή συνήθεια, θα έλεγε κανείς, και οποιαδήποτε ορθολογική σύνδεση της κάθε αδικίας, με γενικότερα συστήματα σχέσεων που μπορεί να εξηγούν την κοινωνική αναπαραγωγή της αδικίας. Αφαιρείται λοιπόν από το εκάστοτε συμβάν η σχέση του με το είναι και κυρίως η σχέση του με έναν ορθολογικό φορέα προθέσεων. Αυτός λοιπόν είναι ο Θεός που είναι νεκρός και παραμένει νεκρός, γιατί ήταν πάντοτε θνητός
Και ήταν τέτοιος επειδή ήταν φυσικά δημιούργημα του νου. Λογικό έβριμα. Ο Θεός ήταν, και αυτό είναι κρίσιμο, λογικό έβριμα, αποτύπωση μιας λογικής αναγκαιότητας. Ο άνθρωπος έπλασε τον Θεό, λέει ο κλεπτισμένος, όπως έγραψε ο Νίτσε στην Χαρούμενη Γνώση. Είναι αυτή η λογική της σχέσης αιτίου-αιτιατού που υιοθετεί η μεταμοντέρνα θεωρία της ιστορίας όταν καλείται να στοιχειοθετήσει μια νέα αντίληψη του παρελθόντος. Η αντίληψη του μεταμοντέρνου ιστορικού Φρανκ Άνκερσμιτ, για παράδειγμα, προέρχεται απευθείας από τη φιλοσοφία του Φρίντριχ Νίτσε και αφορά την σχέση αιτίου-αποτελέσματος, ενώ στην μοντερνιστική επιστημονική θεώρηση το αίτιο προηγείται του αποτελέσματός του. Ο Νίτσε και ο μεταμοντερνισμός, ακολούθως, εμπλέκουν στη διαδικασία την έννοια της παρατήρησης. Μόνο στη βάση της παρατήρησης ενός συμβάντος μπορούμε να σκεφτούμε τις αιτίες του. Επομένως, υπό μία έννοια, το αποτέλεσμα αποτελεί το πρωταρχικό σημείο και το αίτιο το δευτερεύον. Όπως αναφέρει χαρακτηριστικά, εάν το αποτέλεσμα είναι αυτό που προκαλεί την αιτία να γίνει αιτία, τότε είναι το αποτέλεσμα και όχι η αιτία που πρέπει να θεωρηθεί το πρωτεύον. Το λάθος του μοντερνισμού, επομένως, για τον Άνκερσμιτ, είναι το γεγονός ότι αδυνατεί να δει την αιτιότητα μέσα στην πολυπλοκότητά της. Η σχέση αιτίου-αποτελέσματος δεν είναι μονοδιάστατη. Αντιθέτως, οφείλει να γίνει μία διάκριση μεταξύ επαρκούς και αναγκαίας συνθήκης. Αν το α είναι ένα γεγονός που συμβαίνει πρώτα και το β ακολουθεί χρονικά, τότε μπορεί να υποθεί ότι το α αποτελεί επαρκή συνθήκη για να συμβεί το β. Για παράδειγμα, το να μην βάλει κάποιος βενζίνη στο αυτοκίνητό του αποτελεί επαρκές αίτιο ώστε να μείνει στον δρόμο. Παρόλα αυτά, το β είναι αναγκαία συνθήκη για το α. Αν το αυτοκίνητο δεν έμενε από βενζίνη, τότε το α δεν θα αποτελούσε αίτιο για τίποτα. Πάντως είναι ενδιαφέρουσα η προσέγγιση του Νικόλα Σεβαστάκη, ο οποίος σημειώνει ότι εν τέλει το ότι διαρριγνύεται η συνοχή του είναι δεν σημαίνει απλά ότι υποκαθίσταται το κάθε μεμονωμένο συμβάν, αλλά επιπλέον ότι το είναι παίρνει το σχήμα μιας μοίρας, τη σκιά ενός μυστικού πεπρωμένου. Τι είναι λοιπόν η ιστορία, με βάση τον Νίτσε? Είναι ένα χάος τυχαίων συμβάντων, θελήσεων και προκαθορισμών. Μέσα σε αυτή την νιτσεϊκή τριάδα, πρώτο έρχεται το τυχαίο. Τελικά η αναπαράσταση. Άλλωστε, η ανακάλυψη, παραδοχή και η απολογία του τυχαίου δίνουν μια καινούργια διάσταση στην ελευθερία, συντρίβοντας τη σκλαβιά του τελικού σκοπού, όπως λέει διαστόματος Ζαρατούστρα ο Νίτσε. Δεν υπάρχει γεγονός χωρίς σύζευξη ή συγκυρία δυνάμεων, που αρχικά είναι ξένες η μία προς την άλλη, και συναντιούνται σε ένα σημείο του χώρου και του χρόνου, όπου κάτι συμβαίνει μετά από αυτή τη συνάντηση. Το τυχαίο προσφέρει ευκαιρίες, ευνοϊκές συγκυρίες. Τα τυχαία συμβάντα καταλήγουν να οργανωθούν σύμφωνα με τις πιο προσωπικές μας ανάγκες. Επειδή στην ανάλυση, όπως και μέσα στη ζωή, αναδύεται η θέληση για δύναμη, η δρώσα ενέργεια που δεν επιζητεί τούτο ή τ' άλλο πλεονέκτημα της εξουσίας, αλλά την εξουσία για να κυριαρχεί. Κατά τον Χέγκελ υπάρχει αγώνας, μάχη, πόλεμος στον ρου της ιστορίας. Κατά τον Χέγκελ, όμως κατά τον Νίτσε, με συγχωρείτε, είναι ο αγώνας των θελήσεων που δρά σαν ατμομηχανή της ιστορίας, παίρνοντας έτσι τη θέση που στη διαλεκτική σκέψη κατέχει η έλογη ιστορικότητα. Αρνείται έτσι ταυτόχρονα και τη διαλεκτική αντιστροφή ο Νίτσε, με βάση την οποία ο Μάρξ θα δημιουργούσε αργότερα το σχήμα με το οποίο ο σκλάβος νικάει τον αφέντη. Εν γέννη, αν ο Νίτσε αποκαλύπτει τη libido dominandi, την φιλαυτία σαν φιλοδοξία και σαν αγώνα για την εξουσία, και σύμφωνα με το Λεφέβρε το κάνει για να την κατακύλει μέχρι τις ρίζες της. Συνεπώς, Νίτσε, δεν υπάρχει και δεν μπορεί να υπάρχει μία μοναδική αναγκαιότητα στο έργο του, ένας αποκλειστικός προκαθορισμός. Υπάρχουν πολλαπλοί προκαθορισμοί που γεννιούνται και εξαντλούνται, μεγαλώνουν και εξαφανίζονται αφού έχουν διατρέξει μια κάποια τροχιά, αφού έχουν παίξει ένα κάποιο ρόλο μέσα στη φύση, στην κοινωνία. Ο ρόλο πιο συχνά καταστροφικό παρά ωφέλιμο. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι ένα είδος διεστραμμένης ή αντεστραμμένης άρνησης της άρνησης, όσο και αν δεν θα ήθελε να το θέσουμε έτσι ο Νίτσε. Αντιμέτωποι με τον παράνομο πλουτισμό ή τη ληστεία,
Η κοινική αντίδραση συνίσταται στο ότι ο νόμιμος πλουτισμός είναι σαφώς αποτελεσματικότερος, ενώ προστατεύεται και από τον νόμο. Μια τέτοια πειραματική φιλοσοφία, σαν αυτή που ζω εγώ, προεξοφλεί πειραματικά ακόμα και τις δυνατότητες του πιο βασικού πεσημισμού, δίχως αυτό να σημαίνει ότι μένει κρατημένη από μια άρνηση. Ένα όχι, μια θέληση για άρνηση. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Μάλλον θέλει να περάσει το αντίθετο από αυτό, στη διονυσιακή κατάφαση προς τον κόσμο, όπως είναι όμως, δίχως αφαίρεση, εξαίρεση ή επιλογή. Θέλει την αιώνια κυκλοφορία. Τα ίδια πράγματα, την ίδια λογική. Η ύψιστη κατάσταση, στην οποία μπορεί να φτάσει ένας φιλόσοφος, να σταθεί διονυσιακά απέναντι στην ενθάδικη ύπαρξη. Η φόρμουλά μου γι' αυτό είναι η αγάπη της μοίρας, θα γράψει ο Νίτσε. Αυτό το λεγόμενο amor fati φαίνεται να είναι ασυμβίβαστο με οποιαδήποτε έννοια κριτικής διαμεσολάβησης. Δηλαδή, τον ναι στον κόσμο, αγκαλιάζει τον κόσμο όπως αυτός είναι και έχει διαμορφωθεί κοινωνικοϊστορικά, μέσα από τις εκμεταλλευτικές σχέσεις και τις σχέσεις εξάρτησης και καθολικής αλωτρίωσης, σύμφωνα με τον Σεβαστάκη. Τι σημαίνει ανεξάρτητη ύπαρξη και ατομικότητα όμως στο έργο του? Ο Νίτσε εκτιμά ότι όλα τα κοινωνικο-ηθικά σχέδια που αναπτύχθηκαν στην νεωτερικότητα δεν πέτυχαν μια υπέρβαση των νοητικών και ψυχολογικών δομών της χριστιανικής οντολογίας και ηθικής. Έτσι, σε αντιπαράθεση με αυτά, ο Νίτσε φωτίζει το ιδεώδες της ιδιωτικής ανεξαρτησίας, ως στοιχείο της προσπάθειας για την επαναξιολόγηση της σημασίας που έχουν στην ιστορία και στον πολιτισμό οι ατομικές πράξεις και προσωπικότητες. Άρα, από μία άποψη, θεωρητικά ορθά υποστηρίζει ο Νίτσε ότι μόνο μία διευρυμένη ελευθερία έκφρασης και ιδιωτικών επιλογών μπορεί να προσδώσει αξία και στις αφηρημένες συλλογικές οντότητες. Παρ' όλα αυτά, εν τέλει, η ατομικιστική αντίληψη του Νίτσε έρχεται κατά ανάγκη σε σύγκρουση με τους ηθικοπρακτικούς κώδικες ως ωφελημιστικές, κοινωνιστικές ή θετικές θεωρίες του αλτρουισμού και της προσαρμογής του ατόμου στις γενικές ανάγκες. Επιπλέον, αν ρίξει κανείς μια πιο προσεκτική ματιά στην ατομικιστική αντίληψη του Νίτσε, θα δούμε ότι βλέπει την τεχνολογική εξέλιξη ως έναν από τους βασικούς λόγους για τους οποίους καταδυναστεύεται η ζωή. Ένα ερώτημα που τέθηκε πολλές φορές είναι αν τελικά ο Νίτσε είναι υλιστής ή ιδεαλιστής. Η αλήθεια είναι ότι σε πλευρές του έργου του επιχειρεί μια υλιστική διόρθωση της ιστορίας της υποκειμενικότητας, η οποία χρησιμοποιεί μεθοδολογικά ακόμη και τον βιολογικό εξελικτικισμό. Ο Νίτσε λοιπόν στυλιτεύει την υπερτίμηση της ανθρώπινης συνείδησης και θέτει το ζήτημα της επαναξιολόγησης της εκάστοτε έννοιας ή αξίας. Ενώ όμως έδωσε σημασία στην ύπαρξη του ερμηνευτικού αγώνα που δεν θα υποχωρεί μπροστά στις κατεστημένες αλήθειες, το υποκείμενο του Νίτσε, ο υπεράνθρωπος, η αλήθεια είναι ότι θα έπρεπε να είναι συνήγορος του κανόνα, με βάση αυτά που διαβάζουμε στο έργο του. Με τη λέξη κανόνας εδώ εννοείται το συνήθες, το τετριμένο, αλλά και το αργόστροφο, το δίχως πνευματικότητα, ανθρώπινο μέγεθος. Το χρήσιμο μέσα στη ρουτίνα της βιοπάλης. Όλα αυτά τα μικρά συνιστούν τον κανόνα, τον οποίο ο ευγενής θα πρέπει να αναγνωρίσει, πληρώνοντας το τίμημα ότι ο ίδιος αποτελεί, όχι τίποτα άλλο, αλλά μια διαχρονική απόκλιση μέσα στην τάξη που είναι και της ιστορίας του. Έτσι ο ευγενής αρνείται σταδιακά τον κώδικα της διάκρισης για να μάθει τον κώδικα της προσποίησης. Επομένως, υπάρχει μόνο ένας δρόμος για την ηθική της κυριαρχίας, προκειμένου να επιβιώσει μέσα στις δημοκρατικές κοινωνίες, των μαζών, θα πούνε πιο μετά. Μια κίνηση αυτυπέρβασης του Κυρίου, η οποία όμως επουδενή δεν θα αμφισβητήσει τη δομή δούλος, κύριος. Απλά θα την κάνει αδιάφορη και ήδη πολύ χρησιμοποιημένη, τετριμένη, ώστε να αποτελεί μέρος του κανόνα. Έτσι, το να υπενθυμίζει κανείς την ύπαρξη αυτής της δομής θα είναι αυτομάτως δείγμα νησικακίας και κακού γούστου. Βέβαια, ενώ ο Νίτσε παραδέχεται ότι δεν μπορούμε να επιστρέψουμε στον προδημοκρατικό κόσμο, αποκλείει εκ των προτέρων και την εμφάνιση ενός νέου κανόνα που θα έρχεται από το μέλλον, μέσω του ότι απεμπολεί κάθε προσβολή στα οικονομικά θεμέλια
του κοινωνικοπολιτικού περιβάλλοντος, της υπάρχουσας τάξης πραγμάτων. Ο Νίτσε προϋποθέτει την απόσταση του λαού από την πολιτική δύναμη, τη συγκράτηση του πλήθους έξω από τα σοβαρά ζητήματα της κρατικής πολιτικής. Το αν αυτή η συγκράτηση θα λάβει αυταρχικές ή συνενετικές μορφές είναι ένα διακύβευμα. Άλλοτε φαίνεται ότι θα είναι αποτέλεσμα της αυθαίρετης απόφασης ενός ηγεμόνα και άλλοτε αποτέλεσμα της αυτοπεριθωριοποίησης του λαού από την άσκηση της δύναμης. Στο Νίτσε συνυπάρχει επίσης ο αιχμηρός αντικρατισμός μαζί με αυταρχικές εκκλήσεις που προϋποθέτουν την ισχυρή κρατική εξουσία. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι μια από τις αναγνώσεις του έργου του Νίτσε θα μπορούσε να είναι μια κάπως πονηρή εκλογήκευση της εισόδου των μαζών στο προσκήνιο. Και τι περιέχει αυτή η εκλογήκευση? Ότι ο λαός παρουσιάζεται συστηματικά ανώριμος και ανέτοιμος να αναλάβει τον κυρίαρχο ρόλο. Στη σημεία του έργου του, ο Νίτσε αμφισβητεί τον εμπορικό τρόπο αξιολόγησης των αγαθών και της προσωπικότητας, κατά κόσμο τη λογική της ανταλλακτικής αξίας. Και συγχρόνως απογυμνώνει την αλτρουιστική ηθική ως μία έκφραση της εμπορικής ηθικής. Κάτι τέτοιο δεν φαίνεται να αποτελεί όμως μία προοδευτική σκέψη, αλλά αντιθέτως πρόκειται για την αμφισβήτηση από τη σκοπιά μιας πολύ σκληρής ανθρωπολογικής πλατφόρμας, στην οποία η δύναμη απελευθερώνεται από κάθε υποχρέωση δικαιολόγησης και λογοδοσίας έναντι των άλλων. Με άλλα λόγια, η αντίρρηση στο εμπορικό ωφελημιστικό πνεύμα δείχνει μία από τα δεξιά απόρριψη του κανονιστικού φιλελευθερισμού, που συνδυάζεται με την αριστοκρατική περιφρόνηση για το χρήμα, με την υπεράσπιση της δημοκρατίας, των ανεξάρτητων εγωιστών. Ένα ζήτημα που θίγει ο Νίτσε και φαίνεται να έχει τροφοδοτήσει τη συζήτηση σε πολιτικά και κοινωνικά ρεύματα είναι η παρακμή του κράτους. Η παρακμή του κράτους, έτσι όπως την εννοεί πιθανότατα ο Νίτσε, αποτελεί μια γενική τάση προς την εκτεταμένη ιδιωτικοποίηση των δημοσίων εξουσιών και των κοινωνικών θεσμών. Άρα εδώ έχουμε την άρση της αντίθεσης δημοσίου-ιδιωτικού με τον χειρότερο δυνατό τρόπο, δηλαδή με όρους κοινωνίας των ατόμων, μιας κοινότητας των εγωιστών με ολιγαρχικά και συγχρόνως μαζικοδημοκρατικά γνωρίσματα. Τέλος, σημαντική θέση στη σκέψη του Νίτσε καταλαμβάνει η έννοια της μνησικακίας και ο τρόπος που περιγράφονται οι ενεργές και αντενεργές δυνάμεις. Σε κανονικές συνθήκες, οι αντενεργές δυνάμεις έχουν το ρόλο να περιορίζουν τη δράση. Αντίστροφα όμως, οι ενεργές δυνάμεις προκαλούν την έκρηξη της δημιουργίας, την επισπεύδουν σε κάποια επιλεγμένη στιγμή προς μία ορισμένη κατεύθυνση. Έχουμε λοιπόν εδώ μία αντίθεση. Στο γίγνεσθε υπάρχει ο ενεργός τύπος, ο οποίος εκφράζει μια σχέση μεταξύ των ενεργών και αντενεργών δυνάμεων, ως σαν να οι αντενεργές δυνάμεις να είναι οι ίδιες ενεργοποιημένες. Τα γράφει εδώ πολύ ωραία ο Ζιλντελές. Στη μνησικακία έχουμε μια κατάσταση στην οποία οι αντενεργές δυνάμεις υπερισχύουν των ενεργών. Όμως κατορθώνουν να υπερισχύουν με το ότι πάβουν να ενεργοποιούνται. Επομένως, ο ακριβής ορισμός της μνησικακίας θα μπορούσε να είναι ο εξής. Η αντίδραση πάβει να ενεργοποιείται για να μεταβληθεί σε κάτι που αισθανόμαστε. Οι αντενεργές δυνάμεις υπερισχύουν των ενεργών, διότι ξεφεύγουν από τη δράση τους. Έτσι, σε μια κατάσταση μνησικακίας, όλα διεξάγονται μεταξύ αντενεργών δυνάμεων, όπου οι μεν εμποδίζουν τις δε να ενεργοποιηθούν και οι δε καταστρέφουν τις μεν. Ουσιαστικά μνησικακία έχουμε λοιπόν όταν η μνήμη διάφορων αρνητικών γεγονότων και αντενεργών δυνάμεων περνάει μέσα στην ίδια τη συνείδηση. Όταν οι χνιοδύνεις του παρελθόντος συσσωρεύονται και βγαίνουν με συγκρατημένο τρόπο στη συμπεριφορά. Η μνησικακία λοιπόν προσφέρει στην εκδίκηση ένα μέσο. Το μέσο να ανατρέψει τον κανονικό συσχετισμό ενεργών και αντενεργών δυνάμεων. Γι' αυτό η μνησικακία είναι από μόνη της μία εξέγερση και ήδη ο θρίαμβος της εξέγερσης που δεν έγινε ή δεν κέρδισε. Η μνησικακία λοιπόν είναι ο θρίαμβος του αδύναμου ως αδύναμο όμως. Η εξέγερση των δούλων και η νίκη των δούλων. Η μνησικακία βλέπει στο κάθε πράγμα μία παγίδα. Όπως έγραφε επικριτικά ο Νίτσε, ανοίγουν εισαγωγικά. Μόνο οι εξαθλιωμένοι είναι οι καλοί. Μόνο οι φτωχοί, οι αδύναμοι, οι μικροί είναι οι καλοί.
Σε αυτούς και μόνο θα ανήκει η μακαριότητα. Αντίθετα, εσείς οι άλλοι που είστε ευγενείς, είστε εις τον αιώνα τον άπαντα οι κακοί, οι σκληροί, οι άπλιστοι. Και κλείνουν τα εισαγωγικά. Έτσι ο δούλος που αμφισβητεί το είναι και θέλει έναν άλλο κόσμο, μια άλλη ζωή, θέλει κάτι πιο βαθύ. Τη ζωή εναντίον της ζωής. Θέλει η ζωή να γίνει αξιοβίωτη, να διορθώσει τη φαινομενικότητα. Να απαρνηθεί τον εαυτό της και να στραφεί εναντίον του εαυτού της. Πίσω από την ηθική αντίθεση που σύμφωνα με τη σκέψη του Νίτσε φαίνεται να ξεκινάει από την Ιουδαϊκή θρησκεία και διαποτίζει τη διαλεκτική και κατά συνέπεια μετέπειτα την πρώιμη σοσιαλιστική σκέψη. Επιπλέον, σε όλα αυτά, βρίσκουμε εκ νέου τη φιλοδοξία του Νίτσε να δείξει ότι εκεί που οι φιλόσοφοι βλέπουν αντιθέσεις, που υπάρχουν διαφορές εκεί που οι φιλόσοφοι βλέπουν αντιθέσεις, υπάρχουν διαφορές πιο δυσδιάκριτες να αποκαλυφθούν. Είναι η λεγόμενη κακή συνείδηση, η οποία, αν θα έπρεπε να αναφερθούμε περιληπτικά, έχει δύο όψεις. Ο ορισμός της μίας είναι ο πολλαπλασιασμός της οδύνης, μέσω της εσωτερήκευσης της δύναμης. Ο ορισμός της δεύτερης όψης είναι η εσωτερήκευση της οδύνης, μέσω αλλαγής κατεύθυνσης της νησικακίας. Έτσι ο Νίτσε καταγγέλει την ψεύτικη γοητεία του αρνητικού, που μετατρέπει το πολλαπλό, το γίγνεσθε, το τυχαίο, σε εισάριθμες δυστυχίες της συνείδησης και τις δυστυχίες της συνείδησης σε εισάριθμες στιγμές διαμόρφωσης, αναστοχασμού ή ανάπτυξης. Είναι μια κριτική που προέρχεται από τον Λεφέρ. Κλείνοντας και συνοψίζοντας. Στη σκέψη του Νίτσε λαμβάνει προσέγγιση προς ένα υποκειμενικό επίπεδο, αναδεικνύοντας την ανάγκη ενός νέου ανθρώπου, όχι όμως και μιας νέας κοινωνίας. Αν και δεν μπορεί να αμφισβητηθεί ότι η κριτική του Νίτσε σε πολλές περιπτώσεις στρέφεται ενάντια στην αστική κοινωνία και στην ιδεολογία της και υπογραμμίζει πολλές από τις αντιφάσεις της. Σε αντίθεση όμως με τη μαρξιστική κριτική, για παράδειγμα, η θεώρηση του Νίτσε φαίνεται να παραμένει σε ένα υποκειμενικό, ατομικό επίπεδο, αναδεικνύοντας την ανάγκη ενός νέου ανθρώπου, όχι όμως και μιας νέας κοινωνίας. Με αυτόν τον τρόπο, ο Νίτσε φαίνεται να μείνει εγκλωβισμένος μέσα στα όρια ενός συστήματος, το οποίο επικρίνει. Βασικό ερώτημα λοιπόν, ανοιχτό ερώτημα θα έλεγε κάποιος, είναι το κατά πόσο εν τέλει η νιτσεϊκή φιλοσοφία μπορεί να αποκτήσει πραγματικές χειραφετητικές τάσεις και διαστάσεις. Ευχαριστώ. Έχουμε χρόνο για ερωτήσεις, όποιος θέλει.